Una más que al limpiar. Hoy sí, Παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Έχουμε το άτομα τα οποία στέκονται. Έχει κάποιες καρέκλες που μόνες τους. Μπορείτε να κάνετε τελείως το πλάι και αριστερά ένας με τον άλλον για να κάτσετε όλοι. Όσοι στέκονται και θέλουν να μείνουν στέκοντας, παρακαλώ. Δεξιά έχει καρέκλες παιδιά όσοι θέλετε να έρθετε. Αριστερά από ό,τι βλέπω μερικές καρέκλες. Μπορείτε να έρθετε. Wow. Παιδιά, είμαι πάρα πολλά ευγνώμων, πάρα πολλά χαρούμενος
γιατί έχουμε διοργανώσει ένα από τα πιο μεγάλα event που έχουμε κάνει σαν ομάδα. Κυριολεκτικά είναι ένα από τα μεγαλύτερα event. Να απίστευτο το ότι είμαστε full. Θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους που είσαστε εδώ σήμερα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι η μέρα μπορούσε να κάνετε οτιδήποτε άλλο και είσαστε εδώ μαζί μας σήμερα. Για αρχή θέλω να ρωτήσω τα άτομα στο πίσω μέρος. Ακούτε με κανονικά? Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, το σημερινό event που θα κάνουμε θα είναι πάρα πολλά valuable. Δηλαδή, θα μάθετε πράγματα, θα γνωρίσετε κάτι καινούριο, θα δείτε κάτι που ίσως να ξανακούσατε, ίσως όχι. Ο λόγος που γίνονται τούτα τα σεμινάρια είναι με σκοπό να δείτε τι διαφορετικό και τι καινούριο υπάρχει. Είμαι ευγνώμων που υπάρχουν τέτοια άτομα, υπάρχουν αρκετά άτομα που είναι λίγο πιο κλειστόμυαλα. Τούτο που θέλω από σας σήμερα είναι το εξής. Να κρατήσετε ανοιχτό μυαλό. Οι πληροφορίες που θα μοιραστούμε μαζί σας σήμερα, τα άτομα που θα μιλήσουν, ο καλεσμένος μας από τη Νέα Υόρκη, είναι άτομα τα οποία έφτασαν εκεί που έφτασαν γιατί είχαν ένα πολύ διαφορετικό mindset. Λοιπόν, το επόμενο άτομο που θα έρθει να μιλήσει. Κάτι ξέχασα, το πρόγραμμα. Λοιπόν, θα σας πω το πρόγραμμα για να ξέρετε πώς θα πάει το event. Είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, στο πρώτο κομμάτι θα μιλήσω εγώ. Στο δεύτερο κομμάτι θα έρθει στη συνέχεια να μιλήσει ο Κυριάκος Κυριαλίδης, που θα σας πω κάποια πράγματα για τον Κυριάκο, τι θα πούμε κτλ. Και στη συνέχεια θα μιλήσει ο καλεσμένος μας, ο Christopher. Πίστεψτε με, παιδιά, όλοι είμαστε εδώ κυριότερα για τον άνθρωπο. Είναι ο άνθρωπος που μας βοήθησε εμάς και πάρα πολλά άτομα που την ομάδα να φτάσουν σε πολλούς στόχους που θέλουν. Και ευελπιστώ πραγματικά τα άτομα τα οποία βρίσκονται εδώ πέρα, δεν είναι μαζί μας, να δουν το vision και το όραμα που έχουμε εμείς. Θέλω όλοι μας να σηκωστούμε πάνω. Σηκωστείτε όλοι πάνω. Θέλω να δώσουμε πιο ενέργεια. Θέλω λίγο ενέργεια. Το άτομο που θα έρθει σήμερα να μιλήσει τώρα μετά από μένα είναι ένα άτομο το οποίο έκτισε μέσα σε 3 με 4 χρόνια έναν οργανισμό, μια ομάδα, έχει βοηθήσει πάρα πολλά άτομα σε Κύπρο και Ελλάδα αλλά και εξωτερικών και θα μοιραστεί μαζί σας σήμερα κάτι που και εμένα προσωπικά, αλλά σίγουρα και στον Κυριάκο, έχετε στείλει μήνυμα. Κυριάκο, πώς μπορώ να δω τι είναι το πράγμα, πώς μπορώ να μάθω. Πες μου παραπάνω πληροφορίες. Ένα μέρος του event που θα κάνουμε σήμερα είναι αυτό. Μετά θα έρθει ο Christopher, άρα μείνετε μέχρι το τέλος. Επίσης, ακολουθήστε μας μέσα στα social media, γιατί θα βάζουμε φωτογραφίες, μπορείτε να βρείτε βίντεο, φωτογραφίες μέσα στη σελίδα μας. Και ό,τι χρειαστείτε, παιδιά, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για τον Κυριάκο. Λοιπόν, παιδιά, είμαι πολλά χωρός. Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλη αίθουσα, τόσο γεμάτη στην Κύπρο. Θεωρώ ότι προχωρούμε και θεωρώ ότι επιτοπιώσουμε. Λοιπόν, καταρχάς, να μιλήσω λίγο στα αγγλικά για ένα δευτερόλεπτο. Okay, so for the people that do not speak Greek, we are going to have the first part in Greek. Okay, it's going to be 20 minutes. There are 2 reasons I'm not choose one of them is I want to keep in time. So it's going to be 20 minutes, and then our special guest, of course, will be in English. So stay until the end, okay? Τώρα, κάτι το οποίο εξέχασε να πει ο Ανδρέας όσον αφορά το πρόγραμμα για τα άτομα τα οποία είναι ήδη μαθήτες της Ακαδημίας μας. Έτσι με τα δεύτερα.
Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί μετά των καλεσμένων να έχουμε έναν break και μετά θα ακολουθήσει ένα ιδιωτικό training μόνο για μαθητές της Ακαδημίας, case of theory. Τώρα, όπως είπε ο Ανδρέας, βασικά, πολλοί μπορεί να διερωτάστε, πώς μπορώ να χτίσω έναν έξτρα εισόδημα. Γενικά, η φιλοσοφία του συγκεκριμένου event σήμερα είναι η οικονομική παιδεία. Τι είναι η οικονομική παιδεία, που λέει σε λάθος, και έτσι μου πει 5 χρόνια, 4 βασικά. Να σας εξηγήσω σε σύντομο χρονικό διάστημα τι είναι, τι ασχολούμαστε, γιατί το κάνουμε, και στη συνέχεια είναι κάτι που σας ενδιαφέρει να συζητήσω περισσότερα. Το τι είναι να δεις τώρα, ο άνθρωπος που μαζί μας σήμερα, εν τούτος που ξεκίνησε σε ολόκληρο τον πλανήτη. Η ολόκληρη φιλοσοφία γενικότερα του τι κάνουμε σαν οργανισμό σε βάση των 3 πυλώνων του πλούτου. Τι είναι οι 3 πυλώνες του πλούτου, πόσοι μας ξέρουν ότι οι εκατομμυριστές κατομμυρίουχοι έχουν πάνω από μια πίεση ζωήματος. Αν δεν το ξέρεις, έχουν συγκεκριμένα ένας εκατομμυρίουχος περίπου 7 πίεσεις ζωήματος. Συγκεκριμένα, οι πηγές εισοδημάτων χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Ρεζίκουα εισοδήματα, ενεργά εισοδήματα, παθητικά εισοδήματα. Και γενικά η φιλοσοφία που λειτουργούμε σαν οργανισμός είναι να σε βοηθήσουμε σε 18 μήνες να χτίσεις ρεζίκουα εισοδήματα. Θέλω να κάνεις visualize την στιγμή 3 κύκλους. Εντάξει, 1, 2, 3. Μπορείς τους. Εδώ πήραμε στις ονομάτια, φανταστούς. 1, 2, 3. Τα ρεζίκουα εισοδήματα σου θέλεις να αρχίσεις να τα πολλαπλασιάσεις με ενεργά εισοδήματα. Και ύστερα τα ενεργά εισοδήματα θέλεις να αρχίσεις να τα χρησιμοποιήσεις για να αγοράσεις περιουσιακά στοιχεία, για να χτίσεις παθητικά εισοδήματα. Οικονομικά ανεξάρτητος θεωρείται το άτομο που τα παθητικά του εισοδήματα είναι ίσα ή μεγαλύτερα από τις μηνιαίες του ανάγκες. Αλλά σημαντικό, όχι τα ενεργά, γιατί η δουλειά μας, το πράγμα που σε μια εταιρεία, αλλά και στη δική σου εταιρεία είναι ενεργό εισόδημα. Αν δεν δουλεύεις σε εταιρείες. Ο στόχος για είσαι πραγματικά οικονομικά ανεξάρτητος είναι τα passive incomes, ανίσα και μεγαλύτερα. Που είναι τούτο το οποίο θέλουμε να σε βοηθήσουμε. Το πάνω σε 18 μήνες μπορείς να χτίσεις portfolio passive incomes, ίσως μεγαλύτερο του lifestyle σου, αλλά μπορούμε να σε βοηθήσουμε να χτίσεις τα residuals και τα εισοδήματα σε 18 μήνες. Πώς? Λοιπόν, προφανώς παιδιά είδατε τα στα βίντεο, η Ακαδημία μας ονομάζεται IAM Mastery Academy. Σαν οργανισμός, η φιλοσοφία γενικότερα του ανθρώπου που να μιλήσει μετά τον έναν, τον Κριστέρι, είναι να σε βοηθήσουμε να μπεις στο 5% του πλανήτη. Πόσοι μας ξέρουμε τον Ρόμπερτ Κιοσάκη, πάρα πολλά επιτυχημένος επαγγελματίας, επενδυτής. Ο άνθρωπος έγραψε πάρα πολλά βιβλία, μιλάει οικονομική παιδεία, λέει ότι το 5% του πλανήτη πατάει το 95% του πλούτου. Που το είχα ακούσει διάφορα πριν πολλά χρόνια από τούτο, να ξέρω κάτι διαβάσει το εκδοτήριο, ήταν πολλά άδικο. Γιατί μόνο 5% παράγονται 95% του πλούτου. Και άκουσα κάτι το οποίο συνειδητοποίησα ότι μου είχε πει ο μέντορας μου, είναι ένα άδικο, το πιο δίκαιο πράγμα. Έτσι στη ζωή κάνουμε το ότι μας αξίζει. Ασχετά είμαστε οι καλύτεροι εκδοτήσεις, οι καλύτεροι αδέρφια, οι καλύτεροι φίλοι, πρέπει να καταλάβουμε κάποιους συγκεκριμένους αγώνες για να μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα. Και το 5% του πλανήτη συνειδητοποιούν τους κανόνες, που είναι επιχειρηματίες και επενδυτές. Σαν Ακαδημία, βοηθούμε σε να μπεις στο 5% του πλανήτη. Δεν θα σου το πω εξ αρχής, δεν είναι εύκολο. Κάνω 4 χρόνια, 2-5 χρόνια που ξεκινάνε το βιβλίο του της χρονιάς. Δεν είναι εύκολο. Αλλά σκεφτώ ότι πήραμε 5 χρόνια αυτό από πηγείο. Και 5 χρόνια γιατί να κάνουμε κάτι δεύτερο. Εμένα συμφέρει, αξίζει για μένα. Κάποιο πράγμα να αξίζει, δική σου η αποφάση. Αλλά ένα απλό, εάν έχεις τη σωστή καθοδήγηση. Πρέπει να κάνουμε σαν Ακαδημία. Τώρα, θεωρητικά, θεωρώ ότι εξανάμουσες για μας. Η Ακαδημία μας είναι κάτι καινούργιο, να γιάνουμε μας σε διακάτω υπάρχουμε το 2013. Όταν ξεκίνησα στην Ακαδημία, όσο πρέπει να καταλάβεις ήταν το στόχο μου. Γιατί το 2017 που ξεκίνησα στην Ακαδημία, δεν τα είχαμε τούτα. Δηλαδή το τι βλέπεις τώρα ήταν τα events της Ακαδημίας. Όχι το event που μίλια σπίτι σου μάλλον στη Κύπρο. Απλά σου πρέπει να καταλάβεις. Όταν ξεκίνησα εγώ στην Ακαδημία το 2017, είχαμε 12.000 μαθητές σε ολόκληρο τον πλανήτη. Τώρα μόνο η ομάδα μας στην Ευρώπη είναι 12.000 μαθητές. Απλά για να σου πω λίγο την αντίληψη. Η Ακαδημία ολόκληρη έχει πάνω από 1 εκατομμύριο απόφοιτους.
εκπαιδευτήκαν πάνω από 3 με 4 εκατομμύρια μαθητές που το 2013 ως τώρα στην Γαλλία. Προφανώς είναι από πιτσάδι. Είμαστε σε πάνω από 20 χώρες και έχουμε παράξει πάνω από 1 δισεκατομμύριο revenue σαν εταιρεία. Μια στατιστικά απλά για να ξέρεις τι είμαστε. Και εννοείται το Forbes, το Business for Home, το Yahoo Finance μας έχουν αναγνωρίσει σαν την μεγαλύτερη ακαδημία της διαδικτυακά. Τούτα, επειδή ξέρω ότι πολλούς που παράστε στα νούμερα να πάρουν σας οι αριθμοί, τα νούμερα. Γιατί τα νούμερα που θέλουν να ψέματα, ο Κυριάκος, τα νούμερα που ψέματα, είναι περνόμο. Τα παιδιά μου να έρθουν τα νούμερα στα ψέματα, οι αριθμοί είναι τα ψέματα. Δεν μπορείς να προσποιηθείς το 1 δισεκατομμύριο revenue. Δεν μπορείς να προσποιηθείς το 1 εκατομμύριο απόφοιτους. Τούτα όλα είναι σπίτια. Τώρα, πώς το κάνουμε τούτο. Να σε πάρω μαζί μου σε έναν overview στα επόμενα 15 λεπτά πώς λειτουργεί η ακαδημία μας για να ξέρεις πώς μπορείς πρακτικά να κάνεις οικονομική ανεξαρτησία σε 18 μήνες. Ξανά είναι εύκολο, αλλά ούτε είναι εύκολο να δουλεύεις με 1.000 ευρώ το μήνα και το inflation στις τιμές που είναι τώρα. Όσοι που μας είδαμε ότι το πετρέλαιο ακριβώς. Όσοι που μας είδαμε τα ψώνια μας ακριβώς. Είναι τα ψώνια μας, απλά το νόμισμα έχασε τη δύναμη. Το να έχεις το ίδιο μισθό πλέον, actually χάνεις λεφτά που δώσουν τις βάρους. Σκοπός μας μέσα σε βοηθήσουμε πώς μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Σαν ακαδημία έχουμε 4 προγράμματα εκμάθησης. Forex trading, κρυπτονομίσματα, e-commerce και time-based exchange. Έχουμε επίσης την Ακαδημία για Influencers, που να συζητήσουμε σε λίγο, και το TLX Membership Program, που να δούμε στο τέλος. Αλλά πια λέμε έναν όμως γιατί κάνουμε στο TLX θα δέξει την δουλειά. Πάμε, εντάξει, κάτι το οποίο εξέχασα από παίρνετε σημειώσεις, γιατί δεν λέω κανένα να παίρνει σημειώσεις. Εδώ κάνουμε cuts για να μην τις εξέχασα από πέντες. Αν δεν έχετε πέντες, πιάστε κινητό σας, πάρτε σημειώσεις. Το λοιπόν, πώς είμαστε ξέρουμε το Forex. Τι είναι το Forex. Δεν χρειάζεται να το συμπαθείς. Απλά ξέρεις να το έχεις αγωστά. Παιδιά, το Forex, πολλοί λένε μου και έχω τζόγος στο Forex. Και είμαι κάπως, αν ήταν τζόγος, θα το κάνω, γιατί το κάνουν οι τράπεζες. Θα παίζαν μάπες οι τράπεζες. Θα βγαίνουν στο καζίνο του Las Vegas οι τράπεζες να κάνουν τζόγο. Και που ξέρησα να μένω λίγο πιο βαθιά σε αυτό το να συνειδητοποιήσω ότι το trading γενικότερα, γιατί δεν μιλούμε για Forex, για stocks, για indices, είναι ένα skill set. Ας σε ρωτήσω κάτι, αν δεν έκανες μαθήματα οδήγησης και πιάνεις το αυτοκίνητο του παπάς ή της μάμας σου να οδηγήσεις, τι ήταν να γίνει. Έκανες την εικόνα, ναι. Η οδήγηση είναι τζόγος, όχι. Απλά χρειάζεσαι να μάθεις το skill set της οδήγησης. Αλλά δεν έρχεται η μαγεία. Γιατί το 17 που ξεκίνησα εγώ, όλοι λαλούσαν μου «Να μάθεις Forex, πώς θα κάνεις λεφτά, σίγουρος και προσπαθείς να κάνεις κάτι δικό σου». Το ότι συνειδητοποίησα παλιά ασυνείδητα είναι ότι όσο και να μου πάρει να μάθω την γνώση, όταν την μάθω δεν πρέπει να μιλάει κάποιος. Τώρα μπορώ να παράγω ζωή για το υπόλοιπο της ζωής σου. Είτε υπάρχει Forex είτε όχι. Είτε υπάρχουν δουλειές είτε όχι. Επήρε μου 4 χρόνια, δεν είμαι πιο εύκολος να μάθει κάτι. Τώρα δεν θα ήθελα εγώ πολύ οποιοδήποτε, θεωρώ. Το λοιπόν, το Forex με πολλά απλά λόγια είναι η αλλαγή που ένα νόμισμα σε έναν άλλο. Το δεύτερο κομμάτι το οποίο εκπαιδεύουμε είναι τα κρυπτονομίσματα, που τα κρυπτονομίσματα θεωρώ ότι μιλάω για το bitcoin, όλοι πάλι κομμανούμαστε, τώρα Παναγιάννη κατατρέουν, πάνε κάτω. Αν το ψάξεις λίγο, εννοούν τις οικονομικές αγορές που πάνε κάτω. Αλλά τα media, γιατί είναι ωραίο να σε κάνουν manipulate, είναι εύκολο να σου πούν τα κρύπτος πάνε κάτω. Κοινωνικές πάνε κάτω. Το πετρέλαιο γίνει στα ίσα, ο χρυσός πάει κάτω. Απλά δεν το ξέρουμε γιατί οι ειδήσεις δεν το λάβουν. Οι ειδήσεις μιλούν μόνο για το bitcoin. Τα ακίνητα όπου να είναι ένα κρασά. Όποιος μου πει αντίθετα, να ξαναγυρίζεται σε 24 μήνες. Ίσως να εξηγήσει το πήρες. Αλλά anyway, όλα πάνε κάτω. Σαν ακαδημία εκπαιδεύουμε σε πώς μπορείς να χτίσεις πολλαπλές πίεσεις εισοδήματος από τα κρυπτονομίσματα. Και το πιο ωραίο, πώς μπορείς να χτίσεις εισοδήματα από τα κρυπτονομίσματα ακόμα και αν πηγαίνουν κάτω. Δηλαδή, πολλοί λαλούν, πρέπει να κάνουμε trading. Ναι, πρέπει να κάνεις trading. Μα βαρκούμε να είναι μπροστά από πίσω μου την ημέρα. Και εγώ βαρκούμε το. Το trading είναι να σε οδηγεί μπροστά από πίσω, είναι να έχεις 15 ώρες μπροστά σου. Όταν κάνουμε το ωραία, βλέπουμε στις ταινίες, αλλά είναι το trading.
Όποιος σου πει ότι άλλα είναι λίγα στο PC, έχει ιδέα να trade. Το trading, actually, όσο πιο λίγο κάνεις, το πιο πιθανό είναι που γίνεται το φορές είσαι. Το τρίτο πρόγραμμα εκμάθησης, το οποίο παρέχουμε είναι το e-commerce, που είδατε επίσης στο βιντεάκι, εμείς βοηθούμε στο πώς μπορείς να χτίσεις το δικό σου διαδικτυακό κατάστημα. Πόσοι που μας εξουνήσαμε διαδικτυακά τα τελευταία 3 χρόνια οτιδήποτε. Βιβλία, πρωτεΐνες, ρούχα, ηλεκτρικές συσκευές. Πόσοι που μας εξουνήσαμε online, δεν υπάρχει στατιώσεις στο τζέπ. Είμαστε στα lockdown, λογικά εξουνήσες online. Τα ψώνια σου ποιος σου τα φέρνει, το food hygiene, e-commerce. Σαν ακαδημία βοηθούμε σε πώς να κάνεις το ίδιο ακριβώς πράγμα. Πώς να χτίσεις το δικό σου διαδικτυακό κατάστημα. Με πολλά μηδαμινό budget όμως. Δεν χρειάζεται να έχεις 40.000 να ξεκινήσεις. Με μερικές εκατοντάδες ευρώ που να σε βοηθήσουμε. Το μοντέλο του dropshipping ή το Etsy marketplace. Ή Facebook, Instagram marketplace. Και το δεύτερο πρόγραμμα είναι το time-based exchange. Τώρα το time-based exchange είναι forex, είναι γενικά trading, απλά είναι διαφορετικός ο τρόπος με τον οποίο κάνουμε ή χάνουμε λεφτά. Τώρα, τι κάνουμε σαν ακαδημία, το πλάνο είναι 18 μήνες. Γιατί τον πρώτο χτίσε την εικόνα, το το curriculum, στα πανεπιστήμια που σου λαβούν, το πρώτο τετράμινο να γαμιστούν, το δεύτερο, το τρίτο, το κλπ. Το ευκάλυπτο στοιχείο, το ίδιο με εμάς. Εντάξει. Το πρώτο μήνα, το τετράμινο, να μάθεις τα basics. Σε μια σειρά από βίντεο, το ΔΩΡΕΑΝ.Center. Το ΔΩΡΕΑΝ.Center φαντάζομαι μια βιβλιοθήκη με βίντεο για να μάθεις τη θεωρία. Στο αυτοκίνητο, πάμε να χρειάζεται οδηγήσεις, μας έδωσαν το κλατς, το στόπερ, ο κάντε σύγκρισος στο δούμε πεζίνα, όχι που γίναμε, έχουμε αστικές ιστορίες, αλλά anyway. Επειδή έπρεπε να μάθω τη θεωρία. Δεύτερον, τρίτο μήνα, αφού μάθεις τη θεωρία, έρχεσαι στο Go Live, που είναι οι διαλέξεις. Όπως στο πανεπιστήμιο που πήγαμε και κάναμε διαλέξεις, ήξερα ότι ο καθηγητής τάδε για μάθημα τάδε, δεν ήταν τάδε ώρα, σωστά, στην τάδε αίθουσα. Σωστά. Οκ. Το λαθείο Κλείσε δεν είμαστε πιο interactive, εντάξει. Λοιπόν, και να σας σηκώσω, αλλά δεν έχω χρόνο. Δεν σας εξηγήσω στο τέλος. Λοιπόν, το Go Live είναι ότι να μπεις στη διάλεξη και να παρακολουθήσεις τον καθηγητή να κάνει πρακτική το που εθιέβασες στη θεωρία που τα βίντεος. Το πιο ωραίο όμως είναι το Market Outlook που κάνουν οι πιο πολλοί καθηγητές μας. Τι είναι τούτο? Μπαίνεις live και βλέπω τον Mike Soterio και τον Σκοπέι, είναι δύο από τους καθηγητές μας για κρυπτονομίσματα, όπου εξηγούν στην ουσία την αντίληψή τους. Ας σας δώσω ένα παράδειγμα, την αντίληψη του market. Ας σας δώσω ένα παράδειγμα, πώς ξέρετε τι είναι ο Λούνα, το Λούνα, το νόμισμα, που λέξε την πέμπτη και στην τρίτη λέγαμε cash out. Όσοι έλεγαν go live. Γιατί οι καθηγητές βλέπαν τα σημαντικά, βλέπαν τα confirmations ότι ο Πακαρέ πάει καλά το συγκεκριμένο project. Και κάναμε την αξία, βασικά το γραφείο στο βίντεο. Anyway, λόγω compliance δεν τα νούμερα, αλλά έκαναμε και για το στόχο. So, εδώ που θέλω να καταλάβεις τώρα μπορείς να ακολουθείς τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν τις γνώσεις. Καταλαβαίνω. Τώρα, άρα είπαμε, πρώτο μήνα, βίντεος. Δεύτερο μήνα, διαλέξεις για να κάνεις πρακτική. Δεύτερο και τρίτο μήνα, διαλέξεις για να κάνεις πρακτική, τα οποία στη θεωρία. Τέταρτο μήνα, εντιαφέρκεις και φτιάχνεις στρατηγικές. Τώρα εννοούμε ότι αφιερώνεις 1-2 ώρες την ημέρα. Αν αφιερώνεις παραπάνω, να το βιώνει η αναπτύξη σου. Τώρα, έχουμε πάρα πολλές στρατηγικές. Μακάρι να φάμε και χρόνο να κάνουμε training σε μια από τις στρατηγικές μας. Το slide coin για μένα και για πολλούς μαθητές μας, όπως επίσης για μένα, δεν λέμε στο slideshow, αλλά το steady, είναι στρατηγικές που χρησιμοποιούμε εγώ γενικότερα. Βοηθούμε τους μαθητές μας να εκπαιδευτούν στα smart money concepts. Οι πιο πολλοί καθηγητές μας χρησιμοποιούν τη φιλοσοφία. Είναι φιλοσοφία στην οποία με το πώς τα institutions κάνουν trading. Όχι να κάνουμε ενάντια τους trading, να κάνουμε μαζί τους trading. Εντάξει, που πάνε τα πιο πολλά λεφτά για να πάει μαζί τους. Που είναι το πιο πολλοί traders συνειδητοποιούν. Το slide coin έχει διάφορες πτυχές. Είναι η εκπαίδευση για τα κρυπτονομίσματα, οι ιδέες των καθηγητών μας, αλλά επίσης είναι ότι λαμβάνεις ιδέες, είτε θες να κάνεις trading κρυπτονομίσματα, είτε θες να επενδύσεις σε κρυπτονομίσματα, είτε επίσης θες να επενδύσεις σε NFTs. Οι καθηγητές δίνουν σου ideas για διάφορα NFT projects, τα οποία μπορείς να κάνεις flip.
Και υπάρχουν διάφορα τέτοια εργαλεία. Σκοπός μας μέχρι τον 4ο μήνα είναι να έχεις ένα εργαλείο το οποίο σου ταιριάζει για να εστιάσουμε να το κάνεις master. Και το τελευταίο, όπως είπαν, οι ιδέες. Λόγω του ότι οι ιδέες είναι τα στήλων μας, που έρχονται ειδοποιήσεις. Οκ, για παράδειγμα, είναι στήλο Μάη το Ναβαρέτ, νέο NFT idea. Παίρνω πάνω στο υλό μου, actually στήλο όντως, NFT alpha chat και βλέπω την ιδέα την οποία είναι προφανώς δεν το βλέπετε, αλλά για να σου πω λίγο να το καταλάβεις. Και εννοείται ότι τούτες ιδέες, βάσει της γνώσης που μαθαίνω, τούτες διαλέξεις, αποφασίζω αν θα τις ακολουθήσω ή όχι. Δηλαδή, έχεις και τη γνώση, αλλά έχεις και τις ιδέες του καθηγητού για να είναι πιο εύκολο για εσένα, να ξέρεις ποια NFTs να δεις, να ξέρεις ποια κρυπτονομίσματα. Γιατί σκέφτομαι λίγο. Υπάρχουν πάνω από 13.000 κρυπτονομίσματα τώρα. 9 στα 10 σε 18 μήνες δεν θα υπάρχουν. Πρέπει να ξέρω πού να εστιάσω. Δηλαδή, δεν θα χάσω λεφτά. Βοηθούμε οι καθηγητές να κερδίσουν σχολεία κλπ. Τώρα, για να ξεκινήσει κάποιος στην Ακαδημία, τούτα είναι τα μηνιαία διδάκτρα, 12 μήνες σε 2.000 ευρώ για τους 12 μήνες για να τελειώσεις το πρόγραμμα εκμάθησης σου. Στόχος μας είναι να αποκτήσεις πιστοποιητικό και χρηματοδότηση. Βοηθούμε σε να γίνεις funded trader. Τώρα τι είναι το funded trader και λοιπά, θα πούμε τόσο λεπτομέρειες για δεν έχω χρόνο. Αλλά κάτι που θα καταλάβεις, αν είσαι κάπως, να μάθω τη γνώση, αλλά δεν έχω λεφτά να επενδύσω. Εντάξει, προφανώς είναι στα τελευταία τα δίδακτρα. Κάναμε αριστεία θεσσαλική να σπουδάσεις κοντά τους αδέρφες στα ίδια, αλλά που τσάμε και μπορούμε να σε βοηθήσουμε στο να γίνεις funded, να έχεις χρηματοδότηση. Και επίσης πιστοποιητικό. Και απλά σου μπορούμε να καταλάβεις έχουμε πάνω από 40 Κύπριους μαθητές μας που έκαναν ήδη και πάνω από 300 σε ολόκληρη την Ευρώπη. Τώρα, 2.000 τον χρόνο, να αρχίσεις πάει στο σεμινία είναι $235 ο πρώτος μήνας και $175 μετά μηνιαία. Και το Elite, αν θέλετε παράδειγμα Forex, κρυπτονομίσματα και time-based exchange, τότε είναι στα $325 ο πρώτος μήνας και $275 μηνιαία, δηλαδή $3.000 για 12 μήνες. Τούτο διάστημα είναι σε καμία έκπτωση γιατί κάνεις 3 προγράμματα στην κοινή του ενάμιση. Τώρα, το πρώτο τελευταίο το οποίο θέλω να αναφέρω εγώ είναι ότι το τι έτυχε πολλές φορές. Πολλοί λένε μου, πρέπει να είναι ευχαριστημένος με τη δουλειά μου. Θέλω να μάθω μια άλλη νέα γνώση. Θέλω να χτίσω άλλο οριζόντια. Και it's ok, θα χτίσουν όλοι πολλά πλαίσια εισόδημα. Η μια οπτική γωνία της Ακαδημίας είναι η οικονομική παιδεία. Να μάθεις ένα skill, e-commerce, dropshipping, έτσι στόχος που έδειξε πριν, κρυπτονομίσματα, forex, time-based exchange, έτσι ώστε μετά να εφαρμόσεις το skill για να χτίσεις εισόδημα. Η δεύτερη πλευρά της Ακαδημίας είναι το TLX. Που τούτο, actually, το είχαμε μια Ακαδημία να δείξω μετά τον άνθρωπο που τα εξηγήσαν ο άνθρωπος ότι είχαμε στον που γίνεται. Και είχε πει ότι να φέρω τους καλύτερους παγκοσμίως, που τις καλύτερες εταιρείες στο travel industry, να μπούμε στην εταιρεία. Είχε το πει το 19, όχι το 20, που χτύπησε το COVID. Το ξέρετε, στο COVID, που λες εταιρείες που είχαμε travel κλείαση προφανώς. Τούτον έκαναμε το manifested φέτος. Τούτον είναι για τα άτομα τα οποία θέλουν να ανήκουν σε ένα club, το οποίο διάσουν συγκεκριμένα features με το membership σου, το travel lifestyle experience. Το οποίο είναι πάρα πολλά πλάνο, θα σας κουράσω με λεπτομέρειες. Είναι ένα membership, τι είναι το membership, $235 το πρώτο μήνα και $175 μηνιαία, όπως είναι τα διάφορα στις ακαδημίες. Και έχεις μέχρι 60% έκπτωση στα ξενοδοχεία, σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη. Φανταστείτε έναν search engine και κάνεις ένα ζήτημα μπορεί να πάει σε ταξίδι. Άξιο παιδιά που πιάμε με ηθιόνι Las Vegas, τελειώσαν 497 ευρώ. Να σας δείξω αν θέλετε μετά το screenshot. Θα σας δείξω κάπως. Επειδή είναι η που είχαμε ήταν πολλά φκίνη για Las Vegas, και άμα είδαμε την νύχτα στο Kyrgyz μας θέλω να κυπάω. Λοιπόν, το πρώτο μέχρι 60% έκπτωση στη διαμονή σου ξενοδοχεία. Το δεύτερο είναι τα theme trips. Τούτο μπορείς να συνδυάσεις και σαν είσαι μαθητής στην Ακαδημία, να παίρνεις σε ταξίδια με τους καθηγητές μας για να κάνουμε μαθήματα. Έχουμε ταξίδια στο Ελληνικό με αρχές του Γενάρη, που να σου δείξει για NFTs και μετάδες. Σε 3 μέρες να κάνεις μόνο NFTs και μετάδες και νύχτα να κάνεις αυτή μαζί. Έχουμε με την ΔΥΑΝΕ τον Δεκέμβρη για Forex κλπ. Το τρίτο είναι το Impact Trips, που είναι παρόμοια φιλοσοφία με τα Theme Trips. Απλά ο σκοπός τους είναι για education, αλλά για impact.
είτε στην κοινωνία, είτε στο περιβάλλον, είτε στα παιδιά. Και το τελευταίο, για να είμαι ειλικρινής, που με έκανε εμένα να ξεκινήσω στο team exam, είναι τα diversa tips. Δοκιμάστε κάθε 12 μήνες που πληρώνεις συνεχόμενους το membership σου και αν είσαι ένα ταξίδι δωρεάν. Απλά πληρώνεις τεραπολικά σου για να πάεις σώμα. Δηλαδή, ξεκινάς σήμερα TLX, μετά από 12 μήνες είσαι ενεργός στο membership και κάνεις δωρεάν ταξίδι στο Μεξικό. 3 μέρες. Απλά πληρώνεις να πάεις στο Μεξικό προφανώς. Δεύτερη χρονιά, δηλαδή 24 μήνες συνεχόμενους, Μαϊάμι ή Las Vegas ή Ήβιζα, παιδιά μου να φτιάξω Ήβιζα, Μαϊάμι, Las Vegas, Ελία. 36 μήνες συνεχόμενους, επειδή Κώστα Ρίκα η Ελλάδα, και ωραία θα πάμε Ελλάδα. Αυτές θα πάει σε Ελλάδα πολύ, σαν να όπως όλοι καλά από Κώστα Ρίκα Εξάδια. Και πάει λέγοντας, το πιο wow, τη 10η χρονιά, ως 10 χρονιά, why not? Αν είσαι ακτή για 10 χρόνια, μπορείς να λάβεις όπου θέλεις στον πλανήτη. Όπου θέλεις. Θέλεις να σου πει ξέρω. Αλλά όπου θέλεις. Οποιοδήποτε πρόβλημα. Ξέρεις να σου θέλεις να σου πεις στο σπίτι στη γυναίκα να πάρεις, μπορείς. Αλλά δεν είναι σίγουρος να μπορούν να κάνουν έτσι. Αλλά όπου θέλεις, όπου υπάρχουν ξενοδοχεία. Λοιπόν, και το τελευταίο είναι το Influencer Academy, το οποίο έχουμε στην Ακαδημία. Που, ξέρω ότι μέσα σε 26 λεπτά εξήγησα πολλά πράγματα. Είχα κάνει έναν overview. Το κάθε ένα μπορούμε να μιλούν 30 λεπτά για το κάθε ένα. Δεν θα σου δείξω την εικόνα να καταλάβεις. Και χρειάζεται να θυμάσαι τόσο πολλά τις λεπτομέρειες. Γιατί θέλω να σκεφτείς ότι το τι είδες ως τώρα σήμερα ήταν καθαρά να καταλάβεις τι κάνουμε και ποιοι είμαστε. Και το ότι έχουμε 300.000 μαθητές παγκοσμίως ενεργούς στη συγκεκριμένη στιγμή. Αν επιλούσαμε αέρα, θα είχαμε 300.000. Τώρα είχαμε 300, 3.000, άντε 30.000 θα είναι πολλά καλός απαντεώνας, αλλά 300.000 με 3 εκατομμύρια μαθητές που πέρασαν την Ακαδημία και 1 εκατομμύριο αποφύγους. Ναι, οκ. Το τελευταίο είναι το Influencer Academy. Στο Influencer Academy βοηθήσαι να γίνεις influencer της Ακαδημίας. Να είσαι κάπως influencer. Ναι, actually το να γίνεις influencer είναι επάγγελμα. Ναι. Χρειάζεται να έχεις followers, χρειάζεται να έχεις οτιδήποτε. Είσαι να έχεις followers. Αλλά όλα από τα καλά, το influencer academy. Το μόνο που χρειάζεται είναι work ethic. Δουλειά και όρεξη για δουλειά. Με πολλά απλά λόγια. Τούτο είναι προαιρετικό. Τι εννοώ, 86% στατιστικά του οργανισμού μας, 86% των μαθητών μας δεν ασχολούνται με τούτο. Εντάξει. Οι μαθητές πληρώνουν τα ίδια τους για 12 μήνες. 6% των μαθητών μας κάνουν το scholarship, που να δούμε, και ένα 10% των μαθητών μας κάνουν το scholarship, 6% κάνουν το Influencer Academy. Και το Influencer Academy, ανάλογα με τον αριθμό των μαθητών των οποίων έχεις στον οργανισμό σου, πληρώνεσαι σταθερά εισοδήματα. Τι είπαμε στην αρχή, residuals. Τούτα είναι τα λεφτά που θα πάει να επενδύσεις στα κρυπτονομίσματα, όχι τον πιστό σου. Γιατί αν επενδύσεις τον πιστό σου και κομπάριστα, χάθηκε ο κόσμος. Αν τα χάσεις τούτα, δεν είχες τα λεφτά όπως πριν ένα χρόνο. Άρα είναι εισόδημα το οποίο είσαι willing να ρισκάρεις, το πιο πιθανό. Στους 12 μαθητές είναι $600 το μήνα, 30 μαθητές $1,000 το μήνα, 75 μαθητές $2,000 το μήνα, και ανάμεσα τα πολυτεύουν πάει μέχρι $750,000 το μήνα κάθε μήνα, εφόσον οι μαθητές σου είναι ενεργοί. Που εντούν τα λεφτά που να έχεις τα πολλαπλασιάσεις με το trading, εντούν τα λεφτά που να έχεις να επενδύσεις στα κρύπτος. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις να έχεις τα λεφτά σου. Απλά λέω σου το εξής, τον τρόπο για αυτή τη στιγμή, εξαρτησία. Τώρα, τούτο είναι το overview το οποίο ήθελα να καλύψω και άκουσα με πολλά interest που το καλύψα σε 30 λεπτά. Τούτα είναι θεωρία, εντάξει. Να βγάλουμε λίγους μαθητές μας όμως τώρα για να πούν και εκείνη την άποψή τους και την εμπειρία τους με την Ακαδημία. Για τεστινομίες. Κάτι το οποίο συζητήσαμε και εγώ Ανδρέα στην αρχή, κράτα το μυαλό σου ανοιχτό. Σε μένα αρχίζει ο δικός μας το συγκεκριμένο σου, κράτα ανοιχτό το μυαλό σου. Δεν μπορεί να μην πληρώσεις εισιτήριο, όπως αν μέχρι τώρα να χρειάζονται 200 ευρώ, αλλά πληρώνεις τον χρόνο σου, κράτα ανοιχτό μυαλό για να αξίζει το τι είσαι εδώ, ειδικά που να φτιώσει ο διοικητικός του συγκεκριμένος μας. Τώρα, καταρχάς, να τους κάνω ήσυχα που τους λέω για να με ειλικρινείς.
Πάμε να δούμε ένα μεγάλο χειροκρότημα για τη Θεόνη. Απολύτως να πείσουμε στο πρώτο παιδιά τα άτομα τα οποία να σας πράξει επίσης. Ένα λεπτό, εντάξει, δεν ευκαιρία παραπάνω, γιατί είμαστε πολλά με τον χρόνο για να δούμε πόσο παραπάνω αυτό με γίνεται θέλει να μιλήσει. Τα παιδιά που είναι αυτού τώρα θα μας πούν να μας πεις ποιο είναι το background σου, γιατί ξεκίνησες, πού βρίσκεσαι τώρα, δεν είμαστε να πούμε, γιατί απλά δικαιούσε να πεις τον growth, και πού πάεις και είναι η στόχη σου. Πάμε. Λοιπόν, βασικά εγώ ξεκίνησα στην Ακαδημία πριν 10 μήνες. Ξεκίνησα πριν 10 μήνες στην Ακαδημία και ο λόγος που ξεκίνησα είναι επειδή βασικά εγώ σπούδασα ψυχολογία. Και όταν ξεκίνησα, ήμουν στη φάση που έψαχνα έναν τρόπο να έχω και παθητικό εισόδημα, έτσι ώστε όχι απαραίτητα για το εισόδημα, και που έψαχνα να παραπάνω πράγματα στη μέρα μου, γιατί είμαι άτομο που απλά θέλω να έχω χρόνο να κάνω πράγματα που μου αρέσει. Θέλω να πληρώνω κάποια μέρα στο καναπέ, να κάνω τις ιδέες με τις ταινίες μου. Οπότε, έψαχνα έναν τρόπο να έχω παθητικό εισόδημα, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να δουλεύω πολλές φορές, να έχω παραπάνω ελεύθερο χρόνο. Οπότε, είχα ακούσει για το e-commerce του μάθημα της Ακαδημίας, ότι μπορώ να έχω ηλεκτρονικά καταστήματα, μπορώ να πουλώ online, είτε φυσικά προϊόντα, είτε ηλεκτρονικά προϊόντα. Οπότε είπα, OK, μπορώ να χρησιμοποιήσω παθητικό εισόδημα με τον τρόπο. Και είμαι πάρα πολλά χρόνο που επιλέγουμε να κάνουμε και join, διότι πλέον αλλάξει τη ζωή μου. Μπορεί να πω λίγο κλείσε σε κάποιους ότι όχι, αλλάξει τη ζωή, αλλά δεν θέλω να αλλάξει τη ζωή. Πλέον πραγματικά μπορώ να παραπάνω πολλά παραπάνω την ημέρα μου, γιατί όντως κατάφερα να έχω παραπάνω χρόνο μες στην ημέρα. Και αλήθεια είναι ότι αγαπώ τόσο πολλά την Ακαδημία, που έτσι η αγαπημένη μου ώρα της ημέρας, είναι η ώρα που να μπω να τον κολλάει, που είναι κυρία Κωστέλ, τις like διαλέξεις, είναι η αγαπημένη μου ώρα της ημέρας, δηλαδή μπαίνω το απόγευμα και μετά όσο έχει τώρα ένα ξεκουραστή χαλαρός και έτσι μου τόσο πολλά, και η ώρα που περνώ μέσα στο κατάστημα. Οπότε βασικά παιδιά το θέλω να πω ότι επειδή πραγματικά για να αλλάξει τη ζωή μου, η Ακαδημία πραγματικά απολαμβάνω παραπάνω την μέρα μου, είμαι πλέον σε mission να βοηθήσω άλλα άτομα. Λόγω του ότι εγώ δεν ήξερα, ήμουν σε φάση που δεν ήξερα ότι υπάρχει και κάτι άλλο πέρα από το να δουλεύεις. Ξέρω εγώ πότε σε 9 το πρωί και στις 6 το απόγευμα. Δεν ήξερα πώς να το κάνω. Δεν είχα ιδέα. Και μάθα το μέσα από την Ακαδημία μου πώς μπορώ να το κάνω. Οπότε ξέρω ότι πολλοί που σας μπορεί να το βρείτε για στο όνειρο, μα πώς γίνεται κτλ. Οπότε είμαι πλέον σε mission να βοηθήσω έναν λόγο να πει OK, υπάρχει και τούτο. Αν δεν μου αρέσει τον πόσο τώρα, σε πω κάτι διαφορετικό, υπάρχει και τούτο. Επειδή είναι αγχωμένη και εγώ είμαι αγχωμένος για να στο αναλύσω καλύτερα. Το λοιπόν, πάει να μάχει το πρώτο τελικό Αντωνίου. Είμαι μαθητής στην Ακαδημία τους τελευταίους 27 μήνες. Και αρχικά ο λόγος που ξεκίνησα ήταν επειδή ήθελα και έψαχνα κάτι το οποίο ήταν να μου προσφέρει τη δυνατότητα να δημιουργήσω εισοδήματα, αλλά παράλληλα να μάθω πώς μπορεί κάποιος να επενδύσει. Δηλαδή, έβλεπα κάτι έργα, ξέρω, Wall Street, κάτι Ποιο, κάτι ξέρω. Και ήθελα να δω πού κάνουν και ψάχνω. Έτσι, ήταν η Ακαδημία. Ξεκίνησα με Forex Trading. Τώρα συνδυάζω το Forex Trading μαζί με κρύπτος, γιατί είναι κάτι το οποίο με τράβησε, άρεσε μου, ενθουσιάστηκα με την τεχνολογία και κάτι το οποίο μαθαίνω αρκετά καλά, ειδικά τους τελευταίους μήνες. Σίγουρα, όπως είπα σε μια ομιλία που έκαναμε με ένα σεμινάριο στον Αγρό, ήβρα το όχημα, ξέρω που θέλω να πάω και όπου έμεινε είναι να πάω. Είμαι στο 1% του δρόμου και πιστεύω ότι μέσα από την Ακαδημία να φτάσω για που θέλω να φτάσω. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλά λοιπόν την Ακαδημία της Αντώνη. Ακούνε. Εντάξει, αυτό τι. Λοιπόν,
Εγώ δεν θα πω ούτε για λεφτά, ούτε για το ένα, ούτε για το άλλο. Να πω το τι με βοήθησε μια ακαδημία. Πρώτη και κύριο, είμαι η Μαρία Ξαντολή. Κάνω δύο δουλειές τώρα, ας πούμε, στη συγκεκριμένη δουλειά, στη συγκεκριμένη φάση της ζωής μου. Είμαι 50, και όλες πιο. Και γενικά έγραψα ένα που θέλω να πω, αλλά να πω και να μου νιώθω, γιατί αν πω και κρατώ το στερό μου τώρα έτσι να μένει αυτό παιδί. Anyway, η Ακαδημία βοήθησε με να βγω πολλά από τα νερά μου και ειδικά το που κάνω τώρα βγαίνω πάρα πολλά από τα νερά μου. Είμαι πολλά ενθουσιώδης άνθρωπος στη ζωή μου γενικά. Όπως είναι στεγνή, δεν ξέρω. Ναι, η Ακαδημία βοήθησε με γενικά στη ζωή μου να βγαίνω πολλά από το comfort zone μου, να είμαι πολλά θετική σε όλες τις δουλειές που έχω, γιατί έχω τη φάση της Ακαδημίας που μπορώ να πω ότι βοήθησε με όταν έκλεισαν όλες οι δουλειές και είμαστε στα σπίτι μας, εγώ να έχω profits. Παιδιά, είναι πολλά εύκολο πράγμα να έχεις λεφτά στη ζωή σου, αλλά είναι πολλά δύσκολο να έχεις την επιθυμία, την υπομονή και την επιμονή μαζί με την πίστη να έχεις εκείνα όλα που θέλεις. Σήμερα πια δουλειά και στις πιο δουλειές και ειλικρινά τούτο μούνο που παίρνω τώρα αξίζει όλα τα λεφτά του κόσμου. Ειλικρινά σας πω. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε μεγάλη χειροκροτία για τον Άλεξ. Να σημειώσω ότι το λοιπόν, όπως συζητάμε στον Παγίδωρα, το όχημα PBX 917 να πάει να το μετακινήσει PBX 917 γιατί έχει πωλήσει και δεν ξέρω ποιο είναι. Δεν ξέρω. Εντάξει, guys, PBX 917 να το μετακινήσει. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Λέγομαι Τσακάκης Αλέξανδρος. Είμαι από Ελλάδα, μια πόλη. Έχω να το κάνω το δημοτικό αυτό. Είμαι από μια πόλη έξω από τη Θεσσαλονίκη. Ξεκίνησα στην Ακαδημία, όπως πιστεύω περισσότεροι ξεκίνησαν για να έχουν καλύτερη οικονομική άμεση, πώς να το πω. Αλλά στην πορεία είναι πολλά περισσότερα. Γιατί θα σου πω μια ιστορία άλλα που να πω, θα πω άλλα. Χθες, ερχόμενος στην Κύπρο, έχασα την πτήση μου. Το πρώτο συναίσθημα ήταν, εντάξει, δεν είναι για μένα αυτά, πάμε σπίτι μας, οκ, θα παρακάνουμε. Στο επόμενο κομμάτι, ούτε 3 δευτερόλεπτα, κάτι αντιστάθηκε μέσα μου και λέει, όχι ρε φίλε, ξεκίνησες να πας κάπου, θα το κάνεις. Αυτό είναι που μου έχει δώσει εμένα η Ακαδημία. Ότι βάζεις ένα στόχο και κάνεις τα πάντα για να πετύχεις αυτό που θέλεις. Και μέσω της Ακαδημίας είναι το όχημα για να πετύχεις ό,τι θέλεις στη ζωή σου. Ευχαριστώ. Πάμε να δώσουμε ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον Χάρη Αντωνίου. Καλησπέρα, συγχαρητήρια που είστε εδώ. Ονομάζομαι Χάρης Αντωνίου. Ξεκίνησα να κάνω περίπου 3 χρόνια στην Ακαδημία, 2 χρόνια και Μήνες συγκεκριμένα. Και στην ουσία ξεκίνησα πριν από τον 3ο χρόνο των σπουδών μου. Και ξεκίνησα γιατί δεν ήξερα αν οι συγκεκριμένες σπουδές ήταν να μου δώσουν το lifestyle το οποίο ήθελα. Σε πρέπει να πάω να ξεκινήσω κάτι το οποίο ήθελα καλά. Και στην ουσία του το συγκεκριμένο πράγμα να με οδηγούσε να έχω το lifestyle που ήθελα. So, 2 χρόνια και 11 μήνες μετά να μην πω εγώ, ασχολούμαι με το trading full time, χτίζω την επιχείρηση. Είμαι ευγνώμων που τα δικά μου άτομα ξεκινήσαν και να χτίζουν τουλάχιστον έναν income από το trading και τόσο λόγο στην ουσία που οι παραπάνω σας στέλνει εδώ τώρα. Αυτά.
Λοιπόν, να δούμε ότι διστάμε στο να βγάλουμε έναν λεπτρία, να βγάλουμε έναν δέκα να το πω. Αλλά επειδή προετοιμαζόμαστε τώρα, όπως θα μας είπα στο Γράψε, το warm-up για να δούμε την ενέργεια, λίγο πώς έχει μας ακριβώς 3 λεπτά. So, πάμε να δούμε ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον Go Live Educator της Ακαδημίας μας, Μάριο Δημητρή. Λοιπόν, ονομάζομαι Μάριος, Κουνουμπρής, είμαι 27 ετών. Εγώ σπούδαζα πολιτικό μηχανικό στη Θεσσαλονίκη το 2015 σπουδές. Το 2017 ο Κυριάκος μου έδειξε την ιδέα με την Ακαδημία, τη φόρες συγκεκριμένα, εγώ από την αγορά. Στα σπουδές μου, κάνω το πράγμα τώρα full time. Είμαι educator στην Ακαδημία, έγινα educator το 19, μέσα το 19, δηλαδή μετά από 1,5 χρόνο που ήμουν στην Ακαδημία. Το που θέλω να σας πω εγώ, να είναι το προλογό αυτή ο Χρήστο Πετρέη τώρα, είναι δεν έχετε τίποτε να χάσετε όταν το δοκιμάσετε. Εγώ, όταν ήμουν φοιτητής, δεν πίστευα καν ότι να είμαι trader. Επίστευα ότι είναι πολλά καλά οικονομικά, αλλά δεν πίστευα ότι να είμαι trader. Όταν ο Κυριάκος το έδειξε, λαό του έρχεται με μέσα, why not. Τελικά, τα πράγματα ούτε όπως πρέπει να έρθουν. Ωραία, σε ωραία παιδιά, αυτά από μένα και πάμε να δούμε το Χρήστο Πετρέη. Και μόλις τελειώσει το βίντεο, εγώ θα σηκωστούμε λίγο πάνω και να δω και στο πιο μεγάλο, μόλις τελειώσει το βίντεο τώρα, και να δεις το πιο μεγάλο χειροκρότημα που έδωκες ποτέ στη ζωή σου. Παιδιά, ο άνθρωπος που ήρθε, μας συζήτησε με λεφτά, απλά είμαστε παιδιά κάνουμε tour, να κάνουμε και τις διακοπές, έρθουμε να κάνουμε την Κύπρο. Δεν θέλω τίποτα, απλά μάθημα 800 στη Λέτουσα. Νομίζω ότι είχαμε εδώ, ή σχεδόν. Πάμε τα καλά. Το μόνο που θέλω είναι να δούμε την full ενέργεια μας. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο και μετά να μας δείτε για την αντοχή το βίντεο. Και ας τα δούμε μετά. Πάμε. You must believe you're the best. If not, pretend to be. Champions aren't made to trigger. They're made for something that deep inside them. If they have something, then the last bit is silent. They have to be a little faster. But they have to have the skill and the will. But the will must be stronger than the skill. Think about that. Read these things. Look this stuff up. When you're sitting at desk mentally, you have to be a Muhammad Ali in training. Countless hours of charting. Guys, I've spent tens of thousands of hours training and learning and learning and learning, educating. All right? Successful people have to have a plan of action and are relentless to be the best. You have to be willing to do things today that others won't do in order to have tomorrow what others cannot. Are you willing to step forward to do it today? Yes, you are. Get 3 o'clock in the morning, your friends aren't doing it. They're not doing it, they're sleeping. They need their beauty sleep. Okay, fine. I had guys show up to sit with me one night. They flew in. They sat with me. Daddy with me next morning. One of them says, I'm tired. I have to go to sleep. Because I'm going to meet with you tomorrow. And I'm staring at this guy. I'm looking at him. He's going, I'm tired. And I'll shake my damn head. I'm like, what? The next morning, I sat down with all these guys, 5 of them, all the time. Tired. They're 25 years old. I'm 5 old. You know what I'm saying? Like, how could you sit in front of an 8-figure runner? But then you change my say, I'm tired. I live with these guys. But now, guess what? Who said 1,000? Who said, this or that? Who's trading better? If you want to do anything worthwhile in life, you gotta be hungry. And that's another thing. Your words are so powerful. You can speak anything into existence if you believe it enough. I am a success. I am a free man. I am an empowerer. I am. Let's welcome to the stage
Can you hear me in the back? Yes. Wow. So I came here 3 years ago in 2019 on vacation, and I fell in love with Cyprus. I literally fell in love with it, and all I thought about was coming back here. It's not stage tour, it's the absolute truth. I just fell in love with Cyprus. So on this tour that we're having, right now I went to Austria, Germany, and then I took a week off in Greece. And I told Jason Brown, who's the team leader, I want to go to Cyprus. And he's like, we'll put together an event. I said, I'm going to Cyprus. He goes, we'll put together an event. I'm thinking like 5 people. I didn't realize we had business out here, because we're in over 120 countries, and I don't know every country we're in. And I'm like, no way, seriously? So I couldn't wait to get here. And man, spending a week in Greece and then here, my life is complete. I'm happy, you know. It's what's exciting is I see all these buildings going up on the ocean, and tomorrow I'm going to try to make some phone calls and see if I can find out if I can get a residence here, because I really truly love this place. I do a lot of business all over the world. I like traveling this side of the world. I have I'm a resident actually of United Emirates, also as well as America. So I like different cultures, I like different people, but just thank you for the hospitality. I just come back. What I understand is pretty much most of you are here for the first time. And I'm blown away the amount of people coming to learn about something that can give you freedom. It's not just financial freedom, it's freedom up here. There's nothing better than having peace of mind that when you wake up in the morning, you know you're safe. I started the business in 2013, and the 4th of July in America is Independence Day. What's the Independence Day here? Okay, one person. 31st of October? October 1st, good. I'm born on the 18th. I'm good. So I'm born in a free one. But I started it on Independence Day in America to give people their freedom. And I didn't know at the time. It was just an idea. I had been trading for many years. And one day I woke up and said, you know what? I want to do something different. I don't want to do what I've been doing. I was teaching the teachers, the people you see on television, CNBC, and all these financial media. And I just didn't want to teach them anymore. I wanted something new and refreshing. And I remember I was driving in New York, a place called the Bronx. I was on a highway, and I kept saying to myself, what is the solution to the problem? And I don't know why I was asked. I was just getting messages. What's the solution to the problem? And I just couldn't figure it out. Soon after, I went to Italy. And at this point, this is 2012, I've been retired for about 10 months. I just wanted to stop. And I wanted to do something else. I just didn't know what I wanted to do. And it's funny, when I say the word retire, I don't think you should ever retire. I think you should work and do what you love until your last days. Because if you're working at a job, it's frustrating. When you're doing something you love and you're happy, you can do it forever. You see all the wealthier people, the Warren Buffetts of the world, the Bill Gates and Elon Musk, these guys don't have to work. But they work 20 hours a day because they're working for happiness. They're working just for peace of mind. They have something. If you stop working, what happens? Your mind goes backwards. So in 2012, I got the bug. I wanted to do something. I remember driving, then I went to Italy. I was in Sorrento, and I'm looking over at the sea, and learn came to my mind.
learning and earning or anything that meant. So I started looking at my career of what I had done. And for a period of time, I was in Amway. It was a great company, but I didn't make any money. I wish, one day we'll be 15, 20 billion. Right now, we're still in the infancy stages, the first 8 to 10 years. Our biggest year was about 600 million, that was last year. So we are not a small company, we're a pretty large company, but it started out at the time with me. I'm getting to a point. And I thought about learning, and I thought, well, if I could take trading and tie it in with maybe network marketing, I could truly connect with people all over the world. Because if I'm just educating from my computer, and there's no incentive for other people, and they don't have the money to trade, what's the point? So I thought, well, if somebody wants to become a rep, and they can introduce it to customers, they could then get a little commission on that. That's how it started. My goal was to teach people how to trade, but if you have more money, what's the point? What are you gonna do? You're gonna shadow box all day long, you get tired, you wanna get in the real thing, So with this, I figured, well, if somebody can introduce the customers, they can get some money and they can learn how to trade. And that's how the company started in 2013. And it just, over a period of time, started growing. I was a seed. Just like any apple that has one seed, it was in the ground, and that seed grew up and produced other apples, which produce seeds, which have produced other apples to the tune of hundreds of thousands of us. What I'm saying here is Cyprus is new. It's an untapped market. All the region out here, Greece, Cyprus, all out here is an untapped market. Even Dubai, where I have residence, it's an untapped market. So, as seeds. Other countries, I just did an event in Germany, 4,500 members. And that's only one team of several in Germany. And the person who led it 2 years ago, 2.5 years ago, maybe 3 years ago, got started. And now he's been trading, he's been building a network marketing business, he's earning 6 figures a month. I'm proud of that. I'm not the guy who sits and talk about money, but at least you're here to learn about something, okay? So that's how it started. I want you to understand this is such an untapped new market. If we can build this thing and build it big, I want to keep coming back. I promise you. I will invest into this organization. I will put my resources and efforts and time and love into this organization. I'm really proud of what we've just people here. I'm blown away. If you were standing here and you felt me, I'm shaking. I'm just trying to. I started learning how to trade in 1994. I started learning. We had computers, we didn't have internet back then. I was reading out of a book, and eventually evolved, and I had a mentor, and before you know it, everything was online. And now everything's on your phone, it's so simple. And the ability to have trading and network marketing, the cool thing is, if you don't want to do network marketing, you don't want to tell your friends. So what? Who cares? Don't tell them. You're not forced to do anything. If you can learn a skill on how to take a dollar and turn it into $2 on your own, that's freedom. That's freedom. You can sit in your house and work. No bosses, there's no receivables, no accounts payable. It's just you against the market. The beauty is we have a whole infrastructure that can teach you. No risk. When I say no risk, you don't ever have to put, there's a monthly fee. You don't ever have to put money in the market, and you put it in when you're ready. There's no rule that says once you start learning how to trade, you got to invest money. Don't do that. Isn't it better just to learn? Right? It's better just to learn. Once you learn, you get knowledge. When you get knowledge, you get power. Okay?
And when you start getting that security of understanding what we're doing, and let's just say you put $100 in an account, and it turns to 110 and 120 bucks, may not seem like a lot, but what if you had it on a lot more? That's what I'm talking about, peace of mind. You can wake up in the morning and know you can create cash flow for yourself. There is risk. You will lose money trading. You know what? Every single person in the world, everybody loses money. But it's, if you manage your risk and maximize your profits, you have something special. But the thing is, when I started this business, I wanted to give people freedom. And to me, the markets are the number one way to get freedom. The other way to get free is building a network, an organization. You should use the products, but there's no rule in our company that says you have to use them. You can sign up, you may use the products, and share it with others. There's no rules. According to the law in America, you can come and sign up, you never have to share it. But you can come and sign up, never have to trade. It's up to you. And I love it. Isn't it? It's better to be flexible, isn't it? I'd rather you just learn and learn and learn. When you feel comfortable, then you take the next step. Remember, right now you are a seed. And once you decide you're going to be part of our family, you get planted in the ground. Okay? Think about this. A mustard seed is one of the smallest seeds in the planet. It's like 0.03 centimeters. But it grows 30 feet high. In the beginning, you're a seed and you get put down a foot or 2 foot, and you get stepped on a little bit. Because your friends and family are going to say it don't work. Don't do it. You're going to question yourself. This is too hard. Then again, diamonds are made with pressure. Seeds are down in the ground, pressure, thousands of pounds of pressure on a teeny seed. But when that seed decides to sprout, it can never go back to a seed. And it will take a while, 6 months, 8 months before it pops out of the ground. And when it pops out of the ground, what that means is you have the knowledge. Once you hit off the ground, you say, wow, the sky is the limit. There's no limits. There's no limits on the type of money you can earn, either from trading or network marketing. But like I said, you always have to manage your risk. And that's what you're able to do it without having to invest money into the markets. You can find everything on YouTube, right? It's all BS. People out there on YouTube just marketing to market, like trying to get into scams. What we've done is put together a nice, clean business. A lot of countries don't like their people being free. It's scary how countries in Latin America or Europe, certain countries don't want their people to have freedom. Cyprus is amazing, because they want you to have freedom. There's lots of Forex companies like that. So we started with Forex, went into cryptocurrency, went into dropshipping. Has anybody ever went anything off of Amazon? It's crazy. Here I am, CEO of the company, and I'm trying to understand, this is when we launched it 3 years ago, I'm trying to understand how it works. And the guy who runs it says, Chris, do you order on Amazon? I'm like, yeah. He goes, so you're not buying from Amazon, you're buying from my guy. I'm like, what guy? So explain. You actually have your own store, not with Amazon, you Shopify, big, massive company, and Etsy. You have your own business. It's all automated, it is cool. But we wanted to travel recently. We're adding stocks and futures. In the future, we're going to be adding, I believe in September, October, we're going to be releasing health and nutrition. Because I realized how hard it is to do business for yourself, how hard it is to study and trade with life. All the stresses that come upon you. You don't take care of yourself. So I'm releasing 3 products: hydration, focus, and energy. You need that. You need to supplement your body to do better. You need to work on your mind to do better. We have an MMX Academy.
Has anyone ever heard of Bob Proctor, who's in The Secret? Bob was my personal mentor. He was family, he was like a father to me. We have a whole academy that teaches you how to fix your mind right. Not brainwashing. If you want to call it brainwashing, sure. Brainwash for success. The people, 97% of this world doesn't like those 3% on the other side of the line. Because they're afraid to step over the line and become something better. People are afraid. There's fear of success and fear of failure. Give this thing an opportunity just to say, you know what? I'm scared. It sounds weird. But just take a step over the line. Give it 1 month. You know? You never know what can become. You will understand how big what we're doing is. We're adding real estate. We're adding other verticals. So if you like just dropshipping, do that. If you just want to do cryptocurrencies, do that. If you want to work with equipment, do that. If you don't want to do any products, focus on sharing with others. Learn. You know, it's such a, I put this thing together so that anybody, any walk of life, any age of 18, as old as you can be, can have an opportunity to be free. No strings attached, nothing up my sleeve. Just today you heard what we're doing and you heard an opportunity. And I'm here to tell you it works. I've seen so many lives change. I go to events, they say my name, and I'm like, it's weird. It really is, it's weird. But I have to be grateful because the people are so happy, they're so blessed that they got something different. Do we want to look back at our parents, our grandparents, and do what they did? When I was young, we wanted what was called welfare, meaning the government gave us money. Because my father was a deadbeat. He cheated on my mother, they took off, and we were on welfare. And I vowed never to do that. But the moment I had a chance to go to work, I got a job, and the second thing I did was start a business. I've always wanted freedom. Always wanted to wake up in the morning. When I wanted to wake up, I don't wake up 2 o'clock in the afternoon. Who likes waking up early? Not me. I like staying up all night. I'm 56, but I think I'm 25, so trust me, I go to the clubs also. I like to have fun. No, seriously. I like to drive the cars I want to drive, wear the clothes I want, and hang out with the people that I can relate to. And you'll understand, once you start building a business, once you start getting a dream that's different than your friends, you're going to realize you've changed. Once you start to change, people are they're going to respect you differently. You're going to have friction on doing something for yourself. Nobody wants you to be better than them. People tell you, I want you to do great, just not better than me. Trust me, I want some of you people one day to become multi-billionaires. You can do it. You can do anything you want. The way I am is you're taking a plane from Cyprus to New York. The plane isn't the goal. New York is the goal. I just figured a way to get you there to success, to get your freedom. And as you start earning money, and as you start growing, what do? You invest into real estate. You invest into assets. But if you're doing the things you're doing now every single day, if you're not independently wealthy, when will you ever have the opportunity to have the freedom that you want and be able to buy the condominium or buy the apartment on the ocean? And you have residual income, passive income, nothing better. I'm going to spend a little time. I'm going to finish up here. I want to just be grateful. But I'm going to finish. They're going to take me to another room. So I just want to take a few minutes. I'm going to come back. No, we need more. Oh, wait, hold on. We need more. We need more. You know what? You're going to get it. I'm going to come back in about 15 minutes. What he's going to do is he's going to basically say, whoever wants to stay, this or that. But if you choose to stay, because I know, look, one thing that's important to me is being respectful of people's time. There's people in here that like, I can't wait to get out of here. Go. Go. It's okay. We wish you the best. Those that want to stay, please sit here and listen and don't leave. I will share
stuff that's in my mind and show you how to do better. Like I said, we work for happiness. We don't work for money. I'm not working for money. Money's done. I took care of my money in 1994. This makes me happy. And you see young, bright faces that really want something else. It's called the leadership. Well, I'm going to share. I'm going to give a story. I'm going to give a story about Moses and the Pharaoh. And I'm going to relate it to modern day times. I promise you, you're going to be really happy. And I'll talk about some other things, but I'm grateful, I'm blessed, and I just pray that if I find one person here tonight that chooses to lock arms with me, great. If all of you want to lock arms, even better. But the more that want to lock arms with us, we could take this right here to tens and hundreds of thousands of us. We could be, not even if you don't want to do network marketing, you want to trade, I want to see you become successful and hear your story. Is that fair? Say to yourself, don't even say it out loud. Don't say it. In your mind, say freedom. Freedom. Whisper, freedom. Whisper, freedom. Come on, don't be scared of freedom. Don't be, listen, you're the seed. And the seed can never become a tree unless it's outside of the shell. Yes? One more time. Freedom. Freedom. A little higher. Freedom. Freedom. I want freedom. Freedom. Don't anybody leave. I'll be back. Bene, questa buona interazione simpatia. Questo per te, thank you very much for here with us. Over here, αυτόν που έλεγε ο Χριστόφερ τώρα για το τελευταίο part, όπως είχαμε πει, όπως είπε ο Κυριάκος, θα μας κάνει ένα special training για το πώς μπορείς αυτά που έλεγε, δηλαδή να αποκτήσεις την ελευθερία του να νιώθεις ελεύθερο σαν άτομο, όχι όσον αφορά τα λεφτά, αλλά το να νιώθεις εσύ την ηρεμία σου, την ψυχραιμία σου, να νιώθεις όμορφα σαν άτομο, να μας κάνει training στο πώς μπορούμε να το καταφέρουμε το πράγμα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο part που θα γίνει για το training θα είναι για τα άτομα που είναι στην Ακαδημία, μαθητές της Ακαδημίας, και όσα άτομα θέλουν να γίνουν μαθητές της Ακαδημίας. Λοιπόν, τώρα θα σας πω έτσι ένα-δύο πραγματάκια για να καταλάβετε λίγο πώς μπορεί κάποιος να αρχίσει. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για όσα άτομα να θέλουν να μείνουν, για όσα άτομα, όπως είπαμε, όταν πιάνετε το νερό σας, κάποιες φωτογραφίες σας, θα μας πείτε στα social media. Λοιπόν, για όσα άτομα θέλουν να μείνουν στο training, σε περίπου 15 λεπτά θα κάνουμε το training. Όσοι ενδιαφέρεστε, δεν θέλετε να προχωρήσετε και να μάθετε παραπάνω details, παιδιά θα είμαστε δαμέ, να σας λύσουμε απορίες, να δούμε στόχους και το πλάνο. Για αρχή, θέλω να τονίσω κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να αρχίσει οποιοσδήποτε και να εκπαιδεύεται στην Ακαδημία, χρειάζεται δύο πράγματα. Okay. Πρώτα απ' όλα, θα δούμε ποιος είναι ο στόχος σου, okay, γιατί προφανώς δεν είναι για όλους αυτό το πράγμα και ούτε θέλουμε να πείσουμε ή να πουλήσουμε κάτι. Θα δούμε ποιος είναι ο στόχος σου, εάν μπορούμε να σε βοηθήσουμε να τον πετύχεις και το δεύτερο και πιο σημαντικό, ο χρόνος. Δηλαδή, να έχεις χρόνο να θέλεις να ασχοληθεί, να αφιερώσεις τον χρόνο σου για να πετύχεις το στόχο σου. Και κάτι που είπε ο Christopher Perry, ήταν πάρα πολύ δυνατό, είπε το εξής. Ο στόχος είναι να φτάσουμε στον προορισμό μας, όχι το μέσο. Okay. Άρα, τι γίνεται με στην περίπτωση. Αν θέλεις για παράδειγμα να φτάσεις σε ένα στόχο, τι μπορεί να δώσεις έμφαση είναι η διαδικασία. Okay. Εμείς σήμερα θα δούμε τη διαδικασία. Σε περίπου 5 λεπτά αρχίζουμε και άλλο να βάλεις κάποια μουσική μέχρι να ολοκληρώσουμε. Δεν θα δεις κάτι.
Τέλεια. Λοιπόν, όσα άτομα, όπως είχα πει, να μείνετε στο τέλος για το personal training μαζί με τον CEO, έχουμε εδώ πέρα τα laptop, μπορείτε να έχετε για απορίες, ερωτήσεις, να τις δούμε και να δούμε πώς μπορούμε να αφήσουμε. Thank you very much, guys. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Η κοπέλα.